Μέχρι έχω φάει και νεκρό να πούμε. Δηλαδή δεν είχε φαΐ. Είχαμε την ατυχία να μην γυρίσει ούτε ένας από την οικογένεια τουλάχιστον για δείγμα. Οριμάσαμε πριν από την ώρα μας. Θέλουμε να τα ξεχάσουμε. Δεν ξεχνούμε. Και θυμάμαι μπήκαμε στο καΐκι και ξεκινήσαμε και κάναμε 25 μέρες για να φτάσω εκεί πέρα τότε. Και πήγαμε στο Μαντούδι Ευβίας. Ήταν ήδη αραγμένα κάπου 300 βαγόνια. Σε αυτά τα βαγόνια που χωρούσαν 40 άντρες, φορτώνανε 80 άτομα. Αυτό το σπίτι μου αυτή ήταν η πόρτα εισόδου. Αυτό το σπίτι με συγκινεί. Από τον Σεπτέμβριο του 1943 έως και τον 7 Απριλίου του 1944 ήμουνα στα Δερβενοχώρια, υπηρέτης αντάρτης. Και είναι μια μεγάλη σπηλιά, πολύ μεγάλη. Σου λέω βάζαμε τόσα κορμούς από δέντρα μέσα, ανάβαμε φωτιά και ήμασταν μέσα εκεί. Ποιοι ήθελαν να μας εξαφανίσουν. Εάν δεν φύγετε, δεν θα γλιτώσετε από εδώ. Πριν να μας πάρουν οι Γερμανοί, εγώ καθόμουν εδώ πέρα. Ήταν μια βίλα με πολλά δέντρα και τραγουδούσαμε και ερχόταν τα πουλάκια και πολλές αναμνήσεις. Από εδώ έτσι, έμπαινες έτσι και εδώ ήταν μια σκάλα με 3-4 σκαλές και ανέβαινες στο σπίτι. Χτύψει η πόρτα μας. Δυνατά. Ποιος είναι? Ήταν οι Γερμανοί. Λους. Βάιτερ Λους φώναζαν, ούτε ξέρουμε τι μας έλεγαν. Και εκείνη την ημέρα χιόνιζε. Ήταν κρύο. Όταν ήρθα στην Ελλάδα από τη Γερμανία, έγιρα και φίλησα το χώμα. Γονάτισα και φίλησα το χώμα, τόσο πολύ αγαπάω την Ελλάδα. Γιατί από πάπου προς πάπου, εδώ γεννήθηκαμε, εδώ μεγαλώσαμε. Είμαστε Έλληνες. Yigdal Elohimcha ve'yishtaba nimtza ve'netchem ve'tziutho kadmon lechol davar le'agdutho rishon bereshit kedushato